Στο Μάκη πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 2 και το αναψυκτικό δώρο. Αυτό είναι από τα δικά μας τα σάντουιτς που φτιάξαμε το πρωί. Λοιπόν, σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 2. Σιγά ρε, μη χαρίσουμε και την καντίνα. Αφεντικό τρελάθηκε. Πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 3. Σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 4 και το τσιγδέμογλου. Φάτε τώρα και πληρώστε το Δεκέμβρη άτοκα και με δόση. Κολώσαμε κοτούλες. Γαύρι, ρουφιάνι, κοτόπουλα με κάνει. Τι είπες, Μάκη? Αλλαξοπίστησες μωρή κρυφοπράσινη χαμούρα. Εδώ, κύριο τάφο σου. Εμένα με λένε Τσιγδέμογλου. Απάνω του!